το σκοτεινό ορίζοντα άστρο λαμπρό προβάλλει. Βρεφόσπιδα τον Ελ σπάει με κλάμα τη σιωπή. Εθέριος νου στέλνει ένα γάδι στο ξανθό του κεφάλι. Εντσαρκώθηκε σε σώμα ανδρομέδια ψυχή. Με καρδιά λιονταριού και βλέμμα ετού. Επερχόμενος ηγέτης από γένος χρυσού. Ανατέθη αυτού διαμέσω χρησμού. Διδάσκαλος μύστης, εκαστέρης μου λαγού. Σε μυστήρια μοιήθηκε κι ο νους του αφιπνίστη. Ολόλευκο το φως της γνώσης μέσα του εισήχθη. Κι ανέβασε τον πύχη πιο ψηλά από το ανάστημα ενός γήνου βασιλιά. Γιατί δέχτηκε παιδεία ελληνική αγωγή. Κι αναθράφησε οικία με γλώσσα ελληνική. Από διδάκτος αγγλίτη με μόνο όπλο το μυαλό του. Ξεκίνησε ταξίδι, τα εγκόσμια να κατακτήσει ώστε να μπορέσει να αγγίξει η ψυχή του με τα θάνατον τα ηλίσια παιδεία. Εκεί όπου κάθε ήρωας γίνεται ένα μεταθεία. Όπως ο Αλέξανδρε του Φιλίππου είναι μήτρη θεϊκή που σε γέννησε. Ο Αλέξανδρε στόλισες με φως την Ιφίλιο, δεν υπήθηκες ποτέ. Ο Αλέξανδρε όλοι οι βάρβαροι προς τα πόδια σου υποκρίνονται. Ο Αλέξανδρε στρατιλάτηση έδωσε τρανε των Ελλήνων βασιλεύ. Ο Αλέξανδρε του Φιλίππου είναι μήτρη θεϊκή που σε γέννησε. Ο Αλέξανδρε στόλισες με φως την Ιφίλιο, δεν υπήθηκες ποτέ. Ο Αλέξανδρε όλοι οι βάρβαροι προς τα πόδια σου υποκρίνονται. Ο Αλέξανδρε στρατιλάτηση έδωσε τρανε των Ελλήνων βασιλεύ. Ηχήσανε οι σάλπιγγες, σηκώθηκαν οι σάρισες. Στο Μακεδόνο φάραγες, ανίκητες αθάνατες. Οδεύουμε αρχηγό, το μέγα στρατηγό. Πήλες εφτά να κλείσει διότι έλαβε χρησμό από αστέρι φωτεινό. Το χρυσαφένιο σύμβολο μοναδικό το Μακεδόνων δώρο από το Συριό. Ένας αητός με τα ψηλά δείχνει το δρόμο στη στρατιά. Ετάνε λένε Ιωνός κι όλοι κοιτούν τον βασιλιά με το σπαθί του στο χέρι. Μια πρόκληση γυρεύει, υπέβη για άλλα μέρη να στραγγίσει. Περιμένει τη στο έστω χρήζων δράκων. Βοητή ειδικών δογμάτων, κατοικεί της κούφιας γης. Γράφει στα έργα του κι ο Πλάτων. Και οι μάχες αρχίζουν η μια μετά την άλλη. Ήτα δεν γνωρίζουν μα του νίκη του τη χάρη. Ακατόρθωτες οι πράξεις και τα δάφη που είχαν πάρει. Μα ποτέ στην ιστορία κάποιος άλλος το είχε κάνει. Μόνο μέγας των Ελλήνων, απόγονος Αρίων. Πολέμιστο κατάκτητων στρατηγικής ειδήμων. Τον τότε κόσμο έσωσε από το σκότος. Έβγαλε πολιτισμό και γνώση με το πέρασμα που έδωσε. Ο Αλέξανδρε του Φιλίππου είναι μήτρη θεϊκή που σε γέννησε. Ο Αλέξανδρε στόλισες με φως την Ιφίλιο, δεν υπήθηκες ποτέ. Ο Αλέξανδρε όλοι οι βάρβαροι προς τα πόδια σου υποκρίνονται. Ο Αλέξανδρε στρατιλάτηση έδωσε τρανε των Ελλήνων βασιλεύ. Ο Αλέξανδρε του Φιλίππου είναι μήτρη θεϊκή που σε γέννησε. Ο Αλέξανδρε στόλισες με φως την Ιφίλιο, δεν υπήθηκες ποτέ. Ο Αλέξανδρε όλοι οι βάρβαροι προς τα πόδια σου υποκρίνονται. Ο Αλέξανδρε στρατιλάτηση έδωσε τρανε των Ελλήνων βασιλεύ. Ετελεύταμεν δι' Αλέξανδρος τη Τετάρτη και Δεκάτη και εκατοστή Ολυμπιάδη επί ηγησίου άρχοντος Αθήνηση. Εδίο δε 2 και 30 έτη και του τρίτου μήνας επέλαβεν 8, ως λέγει Αριστόβουλος. Εβασίλευσε δε 12 έτη και τους 8 του τους μήνας. Τότε σώμα κάλιστος και φιλοπονότατος και οξύτατος στην γνώμην γενόμενος και ανδριότατος και φιλοτιμότατος και φιλοκινδυνότατος και του θείου επιμελέστατος. Ιδονών δε τον μεν του σώματος εγκρατέστατος, τον δε της γνώμης επένου μόνο απλιστότατος. Συνειδήν δε το δέον έτι εν το αφανίον δυνότατος και εκ των φαινομένων το οικός ξυμβαλήν επιτυχέστατος. Και τάξε στρατιάν και οπλίσετε και κοσμήσε δαιμονέστατος. Και τον θυμών της στρατιώτες επάρε και ελπίδων αγαθών εμπλήσε και το δήμα εν της κινδύνης το αδαήτο αυτού αφανίσε. Ξυμπάντα ταύτα γενναιότατος και ούν και όσα εν το αφανή πράξε ξύν μεγίστο θάρση έπραξεν. Όσα τεφθάσας υφαρπάσε των πολεμίων πριν και δισέτινα αυτά ως εσώμενα προλαβήν δυνότατος. Και τα μεν ξυνδεθέντα ή αιμολογηθέντα φυλάξε βεβαιότατος. Προς δε των εξαπαθόντων μη αλώνε ασφαλέστατος. Χρημάτων δε εσμέν ειδονάστας αυτού φιδωλότατος. Εσ δε ευπίαν τον πέλας αυθονότατος. Ο Αλέξανδρε του Φιλίππου είναι μήτρη θεϊκή που σε γέννησε. Ο Αλέξανδρε στόλισες με φως την Ιφίλιο, δεν υπήθηκες ποτέ. Ο Αλέξανδρε όλοι οι βάρβαροι προς τα πόδια σου υποκρίνονται. Ο Αλέξανδρε στρατιλάτηση έδωσε τρανε των Ελλήνων βασιλεύ. Ο Αλέξανδρε του Φιλίππου είναι μήτρη θεϊκή που σε γέννησε. Ο
στα πόδια σου υποκλίνονται. Ο Αλέξανδρε, στρατηλάτηση, έδωσε γραμμέ τον Ελλήνων βασιλε.